και πολύ πλάκας. Είμαι big pipa. Είμαι τραμπα. Είσαι ο μεγαλύτερος κοκ σάκα. Κοκ σάκα. Φύγε από το βλάπα. Σε ρίχνω με μια φάπα. Την τρώω με την κάλτσα. Δεν βάζουμε προφυλακτικό στον κόλο σου. Ξέρω ποιος ήρωος στόχος σου. Να τον ρουφίξεις απ' τον Νίκο. Να τον ξεφτυλίσεις. Να του κάνεις. Τι λέει μάγκες, Γιάννης εδώ. Νίκος εδώ. Και Λόιτοντες. Ψέματα λέει. Άγγελο. Και σήμερα είναι ένα λίγο special exclusive βιντεάκι. Θα κάνουμε ένα reaction σε έναν upcoming. Up and coming. Up and coming. Γιατί ρε και upcoming δεν μπορείς να πεις. Upcoming. Upcoming είναι... επερχόμενος. The upcoming week, for example. Όπως upcoming rapper. Μαλάκα! Upcoming week, ρε, my upcoming day, like... Εντάξει, εντάξει. Ναι, ναι. Εντάξει, excuse me. Λοιπόν... το κομμάτι... Σε και δεν μπάζω. Το κομμάτι λέγεται Ryu. Όσοι δεν ξέρουν, ο Ryu είναι ένας χαρακτήρας από ένα άνιμε. Από ουσιαστικά... το Death Note. Shinigami, τι είναι ο Shinigami, Shinigami. Είναι Death Reaper. Είναι βουλώστε το. Είναι ο Χάρος. Είναι ένας από τους πολλούς Χάρους στο άνιμε και είναι fucking legend. Και του αρέσουν τα μήλα. Για κάποιο λόγο δεν έχω ιδέα. Χάρης, ρε. Ποιος Χάρης, ρε μαλάκα. Ποιος Χάρης. Από το καλάβεις παρά τον διάφοντα. Ωωωωω, μαλάκα, πρόφεσαι του, αλλά that's good. Εντάξει, τελείωσε. Εσύ? Μπράβο. Εγώ τελείωσα στο πρόσωπό σας. Και χωρίς τα πολλά πολλά, γαμώ το στόμα και τον δύο, πάμε στο βίντεο. Σαν να μου νοείου και λέγω το θάνατο, μήχο σε πιάνει το κλάμα. Με τεχνικές ζιουζίτσου και με ένα flow θυμίζει κατάνα. Ήμουν στους δρόμους πριν γίνεται street. Χορεύα ντριλ μες στα πάρκα. Με ένα ήχο περίεργο, η πόλη μου σκόνη θυμίζει την Άσκα. Δαιμονισμένο σαν την Ανελής, ρε τρέας κεφάλι καζάνι. Σαν να μου νοτζέψει σκοτώνω και αν δεν του σκοτώσω, μου χρωστάνε χάρη. Μπρο, μπρο, έχει πολύ ωραίο flow. Καλά, μπήκε, έχει πολύ το flow μου σαν κατάνα. Και keep in mind ότι είναι 14 χρονών το παιδί. Α, ναι, μάγκες. Είναι μικρός, είναι πιτσιρικάς. Οπότε και τέτοιο flow από νωρίς. Δώστε respect. Φαντάζομαι να το δουλέψει περισσότερο στο μάνα. Ναι, ναι. Και σου σαν του καλαμάρι. Και αφού έγινες γκάγκστερ, έλα και γλύψε μου το παπάρι. Φόρω γυαλιά με στη νύχτα σου, γυαλιά με στην τσέπη και παίρνω κεφάλια. Το έλα και γλύψε μου το παπάρι, σου θυμίσε τα νιάτα σου. Γιατί ρε μαλάκα, έγλυψα παπάρια. Μια ερώτηση για τα επόμενα επεισόδια. Στο Θεό, μα έχω δαίμονα και νιώθω χάλια. Στη δικιά μου θα έχεις δυο μέτρα απόσταση. Θες να την βλέπεις με κιάλια. Όλοι σας γίνατε φέτοιμα, αλήθεια το ξέρω, ψωνίζει τα. Smooth λισάβο ήταν αυτό. Στη δικιά μου θα έχεις απόσταση, την βλέπεις με τα κιάλια. Πρέπει να την προσέχεις, να μην πλησιάζουν. Κάτι πιο περίεργο δεν είναι να την βλέπει από απόσταση με κιάλια. Ισχύει, fucking creepy, bro. Όποιος βλέπει τη δικιά σου με κιάλια, πάνε βρέστο να. Φοράω μαύρα γυρνώ σαν αδέσποτο και ολοπίνω θα ζήσουμε. Φοράω μαύρα γυαλιά και σουβιά, τους σκότωσα και θα πενθήσουμε. Flow που κόβησα τσόπερ ορκίστηκα φέτος πως θα τους γαμίσουμε. Κι έχω αγράφους κανόνες ποτέ άμα σπιάσουν ευθύνη δεν ρίχνουμε. Όλοι τους γίνανε δήλωση και θέλουνε beef my never say that. Ποτέ αν μας πιάσουμε, έχουμε άγραφους κανόνες, ποτέ αν μας πιάσουν ευθύνη δεν ρίχνουμε. Ήταν... yeah, no snitching. Low key savage. Low key savage. Very good, very good. Να έχω από το μέλλον ενώ δικό σου 4 εξάμηνα. Λένε πως γίνουν επίθεση, μα έχουν flow η καλύτερη άμυνα. Όλοι τους λένε για business θα τράξουν, μα δώσανε 2 γραμμάρια. Με στο hood, hoodie, είναι σκληρός τρώει bullying. Λένε για δείσμανε δούλη, μπέρδε που γύφι με goofy. Με στο hood, hoodie, είναι σκληρός τρώει bullying. Λένε για δείσμανε δούλη, μπέρδε που γύφι με goofy. Σαν να ήμουν εγώ που τη γέννησα, άκουω ντάτι όταν είναι wavy. Η σχέση σου μοιάζει καρτούν, βλάκα στον Donald πουτάνα η Daisy. Βλάκα στον Donald πουτάνα η Daisy. Oh my god. Very good. Κάνω ό,τι θέλω τις λέξεις και αν μιλάτε για rap, είμαι ο rapper που σίγουρα σε έχει. Λέω ότι είναι ανίκητος, τα λέει μόνο του Insta το bio. Οι φίλοι μου έχουν Nokia και σίγουρα σου ψηρίζουν το iPhone. Να σου αρκείτε τις φάπες να... Φίλοι μου έχουν Nokia και σίγουρα σου ψηρίζουν το iPhone. Ξέρεις όλοι αυτοί οι μπλεγμένοι που έχουν παλιά κινητά. Είναι σαν σκάλα. Ξεκινάς με Nokia και μετά θα φτάσεις στο iPhone 11. Sony Ericsson. Τι να καταλήξεις. Sony Ericsson, αυτό που άνοιγε στην κάμερα από πίσω.
Ναι, α, αυτό είχα ρε μαλακά. Sony Ericsson K770. Λέω θα κάνεις ρεσπορ, εδώ παίζουμε Simon Says. Το μέλλον μου είναι για χέσιμο, αδέρφια την βγάζουμε κλέψιμο. Η μπάτση βλέπω για πέσιμο, αν μιλάς σε βρισκούσα τον Layton. Δεν έχω όπλα ούτε άκρη στα σύνορα, έχω στόμα που ρίχνει ανελέητο. Και ρουπιάνος ανοίξε, σε βάζω σε blacklist, ανά μου στο blacklist στο Reddington. Το μέλλον σου γιατί είναι για χέσιμο ρε μπρο. Μην χαλάς το μέλλον σου. Να έχετε μάγκες ό,τι και να κάνετε, να έχετε confidence. Άμα έχετε μια ιδέα και την πιστεύετε, να έχετε confidence ότι θα πετύχει στα χέρια σας. Κούντι, είναι σκληρό στο e-bullying. Λένε για τις μανεδούλοι. Μπερδεύουν γιούφι με γκούφι. Μες στο χουτ, κούντι. Είναι σκληρό στο e-bullying. Λένε για τις μανεδούλοι. Μπερδεύουν γιούφι με γκούφι. Μες στο χουτ, κούντι. Είναι σκληρό στο e-bullying. Λένε για τις μανεδούλοι. Μπερδεύουν γιούφι με γκούφι. Μες στο χουτ, κούντι. Είναι σκληρό στο e-bullying. Λένε για τις μανεδούλοι. Μπερδεύουν γιούφι με γκούφι. Hey. Το tag μαλάκα το tag της εργάμα. Ναι ρε. Πώς φάνηκε το κομμάτι? Το κομμάτι μαλάκα για 14 χρόνια πολύ καλό. Και εμένα αυτό μου φάνηκε. Πολύ καλό. Τα lyrics ήταν πώς λέει. Τα lyrics ήταν αυτά που έπρεπε να είναι. Δεν ταιριαζαν με ό,τι ακούμε σήμερα σε όλα τα rap, trap, drill. Trendy. Ναι, ήταν trendy. Bandwagon effect. Δεν μπορώ να πω trendy γιατί θυμάμαι τους ήμου και τους trendy και ήταν και οι δύο για φάπες, οπότε ναι. Αλλά ήταν decent, ήταν πολύ decent τα lyrics. Ναι. Είχε σε όλο... Και ας σκεφτείς ότι είναι ένας πιτσιρικάς που είναι ακόμα 14 χρονών και έχει πόσο μέλλον μπροστά του να φτιάξει. Για το μέλλον σου δεν είναι σκατά. Όλα του τα λάθη. Ναι, το μέλλον σου δεν είναι σκατά. Μην λες έτσι ποτέ για το μέλλον. Λίγη δουλειά χρειάζεται. Τι λίγη, 14 χρονών είναι. Όχι. Μαλάκα, σκέψου στα 24 τι progress θα μπορεί να έχει κάνει. Άμα κάθεται και δουλεύει και αγουστάρει αυτό που κάνει και κάθεται και δουλεύει. Ξεκινήσει. Και το flow του και τα lyrics του. Και εσύ ότι θα έχει εμπειρίες που θα έχει ζήσει. Που από αυτά έχουν έμπνευση όλοι οι rappers και γράφουν. Και το flow. Πολύ ωραίο το flow. Μ' άρεσε. Οι ομοιοκαταληξίες ήταν ωραίες. Ναι. Το beat γάμισε. Το beat καλό. Πολύ καλό beat. Και γάμισε επίσης η εικόνα που έχει και το... και το θέμα που διαδραματίζεται σε όλη αυτή την εικόνα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Mm-hmm. Παρακαλώ. Τι θα έλεγα ρε μαλακά, σε γάμισο, πήγα να το πω και... Δεν θα πεις τίποτα, μόνο εγώ θα περίμενε, θα το θυμίσω τώρα. Θα μου έρθει από τον κόλλο. Καθόλου το κομμάτι, το παιδί είχε confidence. Σε φάση, έχουνε με confidence. Κατάλαβες. Ποιον είχες ακούσει να χώνει χωρίς confidence? Εντάξει, ρε. Ναι, ήρθαν, με την έννοια ότι θα πετύχει, ρε φίλε. Α, αυτό ότι είναι. Θα τα καταφέρει, ρε μαλακά. Ναι, εντάξει. Ναι, αλλά εκεί σε μία φάση είπε. Ναι, ότι το μέλλον του είναι σκατά. Οπότε είναι σαν εγώ να. Εγώ τι νομίζω ότι ενώ σαν να ακυρώνει το πρώτο. Αλλά... ενώ σε τη φάση με τη χώρα που είναι χάλια, οι νέοι δεν έχουν μέλλον. Ναι, άμα το εννοεί έτσι. Ναι. Αυτό εννοούσε. Εγώ αυτό τουλάχιστον κατάλαβα. Ναι. Αλλά γενικά ποτέ μην ρίχνει την αυτοπεποίθησή σου. Μπράβο. Respect. Shout out στον Irregular και σε όλους όσους πήραν μέρος σε αυτό το project. Θα αφήσω το link από το original video κάτω στην περιγραφή μαγκές άμα γουστάρετε να το ακούσετε. Θα αφήσω επίσης τα social media μας κάτω στην περιγραφή. Like, subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο, εννοείται μας βοηθάει απίστευτα. Και επίσης άμα έχετε κάποιο recommendation να κάνετε, αφήστε το κάτω στα comments. Άμα δεν το έχουμε ακούσει, άμα δεν το έχουμε δει, θα το κάνουμε 1000%. Ναι. Αυτά. Τσεκάρε το παλικάρι. Παλικάρε. Στόχευε ψηλά, οπότε. Straight up! Δεν ήμουν έτοιμος. Δεν με νοιάζει. Το χάσες. Να μείνεις ολόκληρο.